Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω ένα παραδοσιακό φαγητό που φτιάχνουμε στη Σύφνο. Πολλοί θα ξέρετε ότι καταγόμαστε από τη Σύφνο. Η μητέρα μου, Μαρία Συνοδεινού, είναι από τη Σύφνο. Τα παιδικά μου όλα μου τα χρόνια τα έζησα το καλοκαίρια στο Κάστρο και στο Φάρο. Οπότε ξέρω ακριβώς τη συνταγή, να σας τη δείξω πώς γίνονται τα ρεβίθια. Σίγουρα τα ρεβίθια θέλουν ειδικό σκεύος. Επειδή ξέρω ότι πολλές κυρίες δεν τρέχετε, μπορείτε να κάνετε το εξής. Είτε σε κατσαρόλα που μπαίνει στο φούρνο, μπορείτε να τα βάλετε στο φούρνο να βράσουνε, είτε θα το κάνετε στο μάτι σε σιγανή φωτιά. Είναι ένα παραδοσιακό φαγητό το οποίο το φτιάχνανε τις Κυριακές στη Σύφνο. Κάθε Σάββατο απόγευμα ανάβανε τους φούρνους κάποιοι στα χωριά, και μετά τον Εσπερινό οι νοικοκυρές πηγαίνανε τα ρεβίθια τους, γράφανε πάνω ονόματα με κυμολία στα κιούπια, γράφανε σε ουδέτερο γένος. Δηλαδή η Σμαράγδα την εφωνάζαν το Σμαρό, η Κατερίνα το Κατέ. Δεν είχαν θηλυκά αρσενικά, είχαν ουδέτερα. Λοιπόν, 9 η ώρα, 10 η ώρα που μαζευόντουσαν όλα τα κιούπια, τα βάζανε στο φούρνο μέσα, σφραγίζανε το φούρνο και τον ανοίγανε την επόμενη μέρα το πρωί μετά την εκκλησία. Που πηγαίνανε οι νοικοκυρές, παίρνανε και το μεσημέρι καθόταν όλη η οικογένεια και έτρωγε. Αυτά για αρχή. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχω πάρει μισό κιλό ρεβίθια, τα έβαλα εχθές το βράδυ στο νερό, είναι έτοιμα. Αυτό που κάνουμε είναι το εξής. Ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, και τώρα θα πάρετε τα ρεβίθια σας και θα κάνετε αυτό το πράγμα με το χέρι σας, με τα χέρια σας, έτσι. Δηλαδή θα τα πάρετε και θα τα τρίβετε. Με αυτόν τον τρόπο φεύγει ο φλοιός από τα ρεβίθια. Κάνε αυτή την κίνηση. Δηλαδή έχουμε τρίψει τα ρεβίθια, θα τα αφήσουμε όπως έχει 15 με 20 λεπτά. Έχασα να σας πω ότι επειδή τα νερά των νησιών είναι γλυφά, καλό είναι να βάλετε εμφιαλωμένο νερό. Λοιπόν, για το μούλιασμα και για το βράσιμο. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι το εξής τώρα. Εφόσον τα αφήσαμε 20 λεπτά στη σόδα, θα πιάσουμε να ξεπλύνουμε καλά. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας αντιστάσει στους 200 βαθμούς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα πάρουμε τα ρεβίθια μας, θα τα μεταφέρουμε στο τσικάλι. Θα ρίξουμε μία κουταλιά της σούπας αλατάκι, πιπέρι, ένα ποτήρι του κρασιού ελαιόλαδο 100 με 120 γραμμάρια, ένα κρεμμύδι κομμένο σε φέτες,
σε φέτες χοντρές. Και τι άλλο, στα νησιά αυτό που υπάρχει σε αυθονία είναι το θυμάρι, έτσι. Πολλοί βάζουν δεντρολίβανο, βάζουν δαφνόφυλλα, αλλοιώνεται η γεύση τους όμως. Το θυμαράκι είναι μία χαρά. Εφόσον λοιπόν έχουμε βάλει όλα τα υλικά, θα βάλουμε νερό τόσο που να καλύψει τα ρεβίθια. Έτσι. Τώρα, πολλοί, βλέπετε πως είναι. Λοιπόν, πολλοί βάζανε και λίγο αλεύρι, μία κουταλιά με δύο κουταλιές σούπας αλεύρι. Οι περισσότεροι όμως δεν το βάζανε, τα αφήνανε έτσι όπως είναι, χυλώνανε με τα ρεβίθια, χυλώνανε με το άμυλο που έχει το ρεβίθι, έτσι. Όπως το βλέπετε τώρα, βάζουν ανάποδα το καπάκι και το βάζουν στο φούρνο. Εσείς τώρα, εάν δεν έχετε το ειδικό σκεύος, το τσικάλι, μπορείτε να το βάλετε σε κατσαρόλα είτε σε πυρέξ. Εάν δεν έχετε, μπορείτε να το κάνετε και στο μάτι της κουζίνας σας. Θέλει υπομονή, κανονικά θέλει 12 ώρες, εγώ θα το κάνω γύρω στις 5 με 6. Στο φούρνο θέλει 80 με 90 βαθμούς εάν το βάλετε για 12 ώρες και 120 με 150 βαθμούς για λιγότερη ώρα για να βράσει. Λοιπόν, πάμε, το βάζω στο φούρνο και όταν είναι έτοιμο θα σας δείξω το αποτέλεσμα. Λοιπόν, η ρεβιθάδα μας είναι έτοιμη μετά από 5 ωρίτσες. Δεν ξέρω αν φαίνεται, θα την σερβίρω εγώ σε λίγα και έτσι και αλλιώς, θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα σας την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!